η δίκευση στη δημόσια υγεία, του Υπουργείου Περίγνωση Υγεία, την οποία έχω καθηγητήσει, σχετικά με τη διερεύνηση του επαγγελματικού στρες στους Έλληνες ταχονόμους. Ο στόχος της έρευνας είναι να διερευνηθεί η ύπαρξη επαγγελματικού στρες σε αστυνομικούς που υπηρετούν σε τμήματα τροφέας της αστυνομικού Αττικής και των συμπτωμάτων προβλημάτων μέσω των οποίων εκδηλώνεται το φαινόμενο. Ο λόγος ήταν ότι το αστυνομικό επάγγελμα βιβλιογραφικά είναι ένα από τα τρία πιο επιβαρημένα επαγγέλματα, μεταξύ των άλλων που είναι το ιατρονοσηλευτικό προσωπικό και οι δάσκαλοι, λόγω της επαγγελματικής φόρτισης και των κοινωνικο-οικονομικών προβλημάτων που βιώνουν οι αστυνομικοί καθημερινά. Εντυπωσιακό ήταν ότι στην βιβλιογραφική ερευνητική αναζήτηση δεν διαπιστώθηκαν ελληνικά βιβλιογραφικά δεδομένα σχετικά με το θέμα. Το ερευνητικό εργαλείο συλλογής των δεδομένων που χρησιμοποιήσαμε ήταν το Ερωτηματολόγιο Εκτίμησης Εργασιακού Άγχους, το αντίστοιχο ελληνικό, η ελληνική εκδοχή του αντίστοιχου ιταλικού, που προέρχεται από το Ινστιτούτο Ραμαντσίνη της Ιταλίας. Η μεθοδολογία μας διανύουμε ουσιαστικά 280 ερωτηματολόγια, παραλάβαμε πλήρως συμπληρωμένα 205. Η συμμετοχή των αστυνομικών ήταν ιδιοφελής και ανώνυμη. Η επαγγελματικότητά μας ήταν στα 83,2%, ένα υψηλό ποσοστό. Η χρονική περίοδος παραγματοποίησης της διανομής των ερωτηματολογίων ήταν τον Νοέμβριο του 2012 μέχρι τον Μάρτιο του 2013 και προηγουμένως είχαμε λάβει από τον Οκτώβριο του 2012 στην κατάρτιση του Αρχηγείου της Τροχέας και τη Διεύθυνση Υγειονομικού της Ελλάδας για τη διανομή των ερωτηματολογίων. Τα αποτελέσματα της επεξεργασίας των ερωτηματολογίων επεξεργαστήκαμε στατιστικά με το πρόγραμμα SPSS και το Excel. Εδώ, ενδεικτικά, σε βήματα φαίνεται τα 13 τμήματα τροχέας από την ομάδα Αττικής στα οποία συμμετείχε στην έρευνα και ο βαθμός αποδεκτικότητάς τους, δηλαδή ο βαθμός των ερωτηματολογίων που λάβουν από μια υπηρεσία. Οι παράγοντες διερεύνησης και στατιστικής σχέδισης του ερωτηματολόγιο ήταν το φύλο, η ηλικία, ο βαθμός, η ιεραρχική θέση δηλαδή, τα χρόνια υπηρεσίας στην αστυνομία γενικά και στην τροχέα ειδικότερα, η οικογενειακή κατάσταση των συμμετεχόντων, το επίπεδο εκπαίδευσής τους, το ωράριο εργασίας τους με τις υπερορίες, τις νυχτερινές βάρδιες, ο βαθμός ικανοποίησής τους από τις συνθήκες και τις αποδοχές της εργασίας τους, η διατροφή τους και ο δείκτης μάζας σώματός τους. Το ερευνητικό μας δείγμα αποτελείται πολύ από ό,τι βλέπετε από άντρες, κατά 37%. Οι περισσότεροι, σχεδόν οι μισοί, ήταν στο βαθμό του αστιφύλακα. Σχεδόν οι μισοί ήταν στην ηλικιακή δεκαετία των 20 με 30 ετών και οι περισσότεροι, οι μισοί μάλλον, ήταν άδικοι. Το προφίλ του εργασιακού περιβάλλοντος αστυνομικού αναδείχθηκε μέσα από το ερωτηματολόγιο ότι είναι ένα περιβάλλον με υψηλές απαιτήσεις, υψηλή επικινδυνότητα, χαμηλό βαθμό συμμετοχής στη λήψη αποφάσεων, χαμηλές αμοιβές, υψηλή βιοψυχοκοινωνική φόρτιση, επιβαρημένη βιοψυχοκοινωνική υγεία, συνέπεια με στην τήρηση του ωραρίου, ικανοποιητικές συναδελφικές σχέσεις και χαμηλό απουσιασμό λογαστήνης για το έτος 2012 που λάβαμε τα ερωτηματολόγια, το οποίο μας έκανε και μια εντύπωση. Τα συγκριτικά αποτελέσματα. Διαπιστώσαμε ότι οι άντρες αστυνομικοί που πήραν μέρος είχαν μια χειρότερη σχέση με τις ουσίες, όταν μιλάμε για αλκοόλ, για καπνό, για ναρκωτικά. Οι γυναίκες φάνηκαν να ήταν λιγότερο ικανοποιημένες και ενημερωμένες για υπηρεσιακά και διαδικαστικά θέματα. Συγκριτικά τώρα με τους αξιωματικούς και τους κατώτερους στη Παθήνα αστυνομικούς, οι περισσότεροι δυσαρεστημένοι και αγχωμένοι φάνηκαν να είναι αξιωματικοί σχετικά με τα υπηρεσιακά τους καθήκοντα, συγκριτικά με τους κατώτερους βαθμολογικά αστυνομικούς. Επίσης, σε σχέση με την οικογενειακή κατάσταση, που επιρρεπεί στην εμφάνιση επαγγελματικού στρες, φάνηκαν να είναι οι άγαμοι συγκριτικά με τους έγκυους. Οι συσχετήσεις τώρα που είχαμε στα αποτελέσματα. Το επαγγελματικό στρες σχετικά με την ηλικία των αστυνομικών. Η ηλικιακή ομάδα 40 με 50 ετών φάνηκε ότι ήταν πιο επιρρεπή στις ασθένειες λόγω του επαγγελματικού στρες. Στη σχέση με τον βαθμό. Οι αξιωματικοί και οι αρχιφύλακες φάνηκαν να είναι πιο επιρρεπεί στις ασθένειες λόγω του επαγγελματικού στρες, κάτι το οποίο συνάδει και με το βιβλιογραφικό προφίλ που βρήκαμε σε αντίστοιχες έρευνες του εξωτερικού. Το επαγγελματικό στρες είναι τα χρόνια υπηρεσίας στην αστυνομία. Τα 15 και άνω υπηρεσίες αποτελούν παράγοντα εμφάνιση επαγγελματικού στρες. Και συνήθως αυτά τα άτομα είναι καπνιστές και με μέσο όρο δείκτη μάζας σώματος πάνω από 27, δηλαδή χαρακτηρίζονται υπέροχα. Σχετικά τώρα με την υπηρεσία των αστυνομικών αυτών στην τροχέα. Η υπηρεσία σε τμήματα τροχέας επιβαρύνει σε πιο σύντομο χρονικό διάστημα από ό,τι φάνηκε την υγεία των αστυνομικών, συγκριτικά με τα συνολικά υπηρεσία στην αστυνομία. Με 5 και άνω υπηρεσία στην τροχέα εμφανίζεται μεγαλύτερη νοσηρότητα, μεγαλύτερο BMI, δείκτης μάζας σώματος δηλαδή, και μεγαλύτερο ποσοστό καπνιστών. Τα σημαντικότερα προβλήματα υγείας και επισυμβάνσης, τα οποία ήταν και κομμάτι του ερωτηματολογίου, φάνηκαν να είναι η αϊπνία, ο επιχείριος έρκης, τα περιστατικά εκαταστικών κρίσεων, η μειωμένη ικανοποίηση στην εργασία και την αμοιβή,
η ανεπαρκής ανάπαυση μετά την νυχτερινή εργασία, το οποίο αποτελεί και ένα προδιαθεσικό παράγοντα για μια καταθλιπτική συμπτωματολογία του ατόμου, και η ανάγκη καλύτερων υπηρεσιών ιατρού εργασίας και τεχνικού ασφαλείας. Εδώ βλέπουμε μέσα στο εικονατολόγιο υπάρχουν κάποια προβλήματα υγείας τα οποία έχουν φανεί ότι σχετίζονται με το επαγγελματικό στρες και βλέπουμε την διαφορετική τους πρόοδο. Και εδώ βλέπουμε ότι τα περιστατικά υπερτάσεως φαίνεται ότι στην πορεία και με τα χρόνια γίνονται περισσότερα. Όσοι αγανακτούν τώρα σύμφωνα με τα αποτελέσματα να ανταπεξέλθουν στις υπηρεσιακές τους απαιτήσεις, δηλώνουν ότι νιώθουν αδύνατοι, απομονωμένοι, σκέφτονται με καλύτερα να καταλήξουν την εργασία τους, έχουν ιστορικό κρίσιμο πανικού και αριθμιών, καταναλώνουν σε μεγαλύτερο βαθμό φαρμακευτικά σκευάσματα για να μειώσουν την πίεση και το στρες που νιώθουν και δεν διατρέφονται σωστά. Γενικά και συμπερασματικά, βλέπουμε ότι ο αστυνομικός που υπηρετεί συστήματα τροχέας νιώθει ικανός και έτοιμος να φέρει πέρα στην υπηρεσία του, αν και η καριέρα του δεν εξελίσσεται ανάλογα του και αποδοχές του. Γνωρίζει ότι ασκεί ένα επάγγελμα με υψηλό βαθμό κινδύνου και επιθυμεί μεγαλύτερο βαθμό πληροφόρησης, εκπαίδευσης και υποστήριξης για την υπηρεσία του. Τελικά, στο ερώτημα, αν οι υπηρετήτες αστυνομικοί σε αυτά τα τμήματα της ελληνικής αστυνομίας παρουσιάζουν ή όχι επαγγελματικό στρες, η απάντηση είναι ότι προκύπτουν ενδείξεις συμβατές με τα συμπτώματα και τα προβλήματα που αποδίδονται στο επαγγελματικό στρες και το προφίλ όσων βιώνουν σύμφωνα με την διεθνή βιβλιογραφία. Οι προτάσεις που έχουμε να κάνουμε συμπερασματικά μετά από αυτή την πιλωτική έρευνα είναι ότι θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν τα αποτελέσματα, τα ερευνητικά δεδομένα για το στήσιμο μιας επόμενης, πιο περιστατωμένης έρευνας σχετικά με τις εργασιακές συνθήκες και τα προβλήματα των υπηρετούντων στις αστυνομικές υπηρεσίες της χώρας μας, παρόμοιες είναι και με διαφορετικό υπηρεσιακό αντικείμενο. Θα μπορούσε να αποτελέσει χρήσιμο πιλωτικό υπόβαθρο ανάπτυξη στρατηγικών βελτίωσης των συνθηκών εργασίας, πρόληψης, ενημέρωσης και υποστήριξης ψυχολογίας των Ελλήνων αστυνομικών. Και απότερο σκοπός είναι η μείωση του επαγγελματικού στρες και των βιοψυχοκοινωνικών προβλημάτων που επιφέρει η υπηρεσιακή και προσωπική ζωή τους. Σας ευχαριστώ πολύ.